σε πολλοί κόσμο δημιούργησε μια πολύ ευχάριστη εντύπωση αυτή η εικόνα σας να τραγουδάτε τον εθνικό ύμνο στην αρχή. Λίγο τα συναισθήματά σας, γιατί πέρα από επαγγελματίες είστε και άνθρωπος. Θέλω έτσι λίγο τα συναισθήματά σας. Να σου πω κάτι, ανατριχιάζεις έτσι. Έχω ακούσει εθνικό ύμνο χιλιάδες φορές. Τα παιδιά μου γεννήθηκαν στη Θεσσαλονίκη, άρα το τραγουδούσαν όλη μέρα και στο σπίτι. Είναι κάτι που με ενώνει με την Ελλάδα και αν δεν ήξερα το εθνικό μας ύμνο, αυτό θα ήταν κακό, να μην πω χειρότερα. Και είναι μια στιγμή που αισθάνεσαι μια περηφάνεια επειδή εκπροσωπείς μια χώρα που έχεις περάσει τα μισά χρόνια και παραπάνω από την ζωή. Αλλά να ξέρετε, αυτό είναι το λιγότερο. Το περισσότερο είναι οι ευθύνες που έχω να βοηθήσω τους σημερινούς ποδοσφαιριστές να κάνουμε μια υπέρβαση, να πάμε σε μια μεγάλη διοργάνωση και νομίζω το ελληνικό ποδόσφαιρο έχει πολύ περισσότερο ανάγκη από αυτό το πράγμα. Αυτά ήταν τα λόγια του πρώην ποδοσφαιριστή, νυν προπονητή, μέχρι λίγων μηνών του Παναθηναϊκού και τώρα της Εθνικής Ελλάδος. Και τα είπε μετά τον πρόσφατο αγώνα της Εθνικής Ελλάδος, νομίζω με τη Φιλανδία, όπου τον έπιασε ο φακός να τραγουδάει τον εθνικό ύμνο, να λέει τα λόγια του εθνικού ύμνου. Αυτόν τον άνθρωπο λοιπόν τον αντικατέστησαν, είπαμε δεν βλεκόμαστε εδώ στα ποδοσφαιρικά, δεν είναι δουλειά μας εδώ, για άλλους λόγους το έβαλα το απόσπασμα αυτό. Αυτόν τον άνθρωπο, ο οποίος πέραν αυτόν που είπε, πρόκειται για, όσοι τον γνωρίζουν, όσοι είναι στον χώρο του ποδοσφαίρου, λένε ότι είναι ένας αδαμάντινος χαρακτήρας. Απέναντι στους παίκτες, στους δικούς του, απέναντι στη διοίκηση, απέναντι στους παίκτες, στους αντιπάλους, ένας αδαμάντινος χαρακτήρας. Είπε και αυτά τα λόγια λοιπόν και τον αντικατέστησαν με ένα τουρκοφασιστικό κάθαρμα, έναν φασίστα κατάμαυρο, αυτόν το Φατίχ Τερίμ, που τότε όταν το είπα διάφοροι που λένε τι είναι αυτά που λες, που μόνο που δεν ήξεραν αυτά που ξέρω εγώ για αυτόν και είδαν τελικώς περί τίνος πρόκειται. Τώρα τι να σας πω, για πέστε μου, μπορεί να πει κανείς κάτι? Δεν χωράν λόγια, ούτε σχόλια για αυτά που ακούσαμε και ίσως δείχνει και την παρακμή που βρίσκεται η ελληνική κοινωνία. Γιατί όποιος Έλληνας τολμήσει να πει αυτά τα λόγια δημοσίως, καταρχάς δεν τα λέει κανένας. Από αυτούς που έχουν δημόσιο λόγο δεν τα λέει κανένας, διότι θα τον αποκλείσουν, θα αρχίσουν να βρίσκουν διάφορα, να τον σβήσουν από τη δημόσια σφαίρα. Λοιπόν, σαν σήμερα είναι 9 Σεπτεμβρίου του 2024. Στη Σμύρνη υπάρχουν 5-6 πανεπιστήμια, μεταξύ αυτών και ένα μνήμων υπαξιωματικών. Το έκαναν πανεπιστήμιο που ανήκει στο Τουρκικό Υπουργείο Άμυνας. Πάντως 2 είναι τα βασικά ιστορικά πανεπιστήμια, ιστορικά τέλος πάντων, της πόλης. Το ένα είναι το Aige Universitesi, δηλαδή το Πανεπιστήμιο Αιγαίου, και το άλλο είναι το Πανεπιστήμιο Ντοκούζε Ειλούλ, 9 Σεπτεμβρίου. Το Πανεπιστήμιο Αιγαίου, για λόγους πολιτικούς, ποτέ στην ιστορία αυτή η περιοχή δεν λεγόταν Αιγαίο. Ποτέ. Λεγόταν μέχρι τον μυχό της Σμύρνης, του κόλπου της Σμύρνης, η περιοχή βορείως του μυχού της Σμύρνης, του κόλπου της Σμύρνης, ονομαζόταν Αιωλίδα, ιστορικά μιλάμε. Νοτίως του μυχού του κόλπου της Σμύρνης ονομαζόταν Ιωνία, πιο κάτω Καρία, Λυκία, ενδότερα Λιδία, ποτέ δεν ονομαζόταν Αιγαίο. Για πολιτικούς λόγους, για να βάλουν πόδι στο Αιγαίο δια του ονόματος, ονόμασαν την περιφέρεια μερικών νομών εκεί παραλιακά, περιφέρεια Αιγαίου, που δεν είναι διοικητικό, γεωγραφικός όρος, Aige Bölgesi, περιοχή Αιγαίου, και το πανεπιστήμιο από το 1955 Πανεπιστήμιο Αιγαίου. Εντάξει, για να δείτε πόσο ρόλο παίζει
παίζουν οι συμβολισμοί, αλλά και ο κεντρικός σχεδιασμός ενός κράτους, ο στρατηγικός σχεδιασμός. 1955. Το 1982 έκαναν το Πανεπιστήμιο 9 Σεπτεμβρίου. Έβλεπα πριν από λίγο τις γιορτές που κάνουν στην Τουρκία, στη Σμύρνη, για την είσοδο του τουρκικού στρατού στην πόλη της Σμύρνης. Είχε αεροπλάνα που περνούσαν, σημαίες και διάφορα άλλα πράγματα, και όταν υπηρετούσα εκεί, επειδή το προξενείο είναι ακριβώς στην Προκυμαία, περνούσαν επιδεικτικά και έλεγαν πώς τους πνίξαμε τους Έλληνες στη θάλασσα και αυτά τα πράγματα. Τότε λοιπόν έχουμε και την δολοφονία, κατακρεούργησαν τον Μητροπολίτη Σμύρνης, τον Χρυσόστομο. Εδώ έχει καθιερωθεί η πρώτη Κυριακή πριν την ύψωση του Ημίου Σταυρού να είναι η γιορτή του Χρυσοστόμου Σμύρνης, ο οποίος ανακηρύχθη Άγιος στις αρχές της δεκαετίας του 90, του προηγούμενου αιώνα. Πάμε λοιπόν να δούμε τι γράφει ο βουλευτής, να δούμε τη μαρτυρία του βουλευτή Παρισίων Εδουάρδο Σουλέ, την οποία κατέθεσε στη Γαλλική Βολή στις 14 Οκτωβρίου του 1922, δηλαδή ένα μήνα και κάτι μετά την δολοφονία του Μητροπολίτη της Σμύρνης. Γράφει, η κατάθεσή του έχει ως εξής ιστορική μαρτυρία. Ο Χρυσόστομος δεν ανήκει στην Εκκλησία της Γαλλίας, αλλά αυτό δεν με εμποδίζει να εκφράσω τον βαθύτατο σεβασμό μου στη μνήμη του. Ο πρόξενος Γκρελέ έστειλε άγημα, ο επικεφαλής του οποίου πρότεινε στον Χρυσόστομο να τον οδηγήσει στην εκκλησία του Σάκρ Σέρ ή στο γαλλικό προξενείο. Με ωραιότητα ψυχής αρνήθηκε να δεχθεί το προσφερόμενο καταφύγιο, λέγοντας ότι το καθήκον του είναι να μείνει με το ποίμνιό του. Τη στιγμή που έφευγε το άγημά μας, κατέφθασε με άμαξα ένας Τούρκος αξιωματικός μαζί με 2 στρατιώτες και ζήτησαν από τον Χρυσόστομο να τους ακολουθήσει. Οδήγησαν τότε τον ιεράρχην στα άκρα των ευρωπαϊκών συνοικιών μπροστά σε ένα κουρείο. Οδήγησαν τότε τον ιεράρχη, εκεί του φόρεσαν λευκή μπλούζα, ίσως για να διακρίνεται καλύτερα με λευκή μπλούζα απέναντι σε άλλους που φορούσαν συνήθως μαύρα. Και εκεί έγινε ένα φρικτό κακούργημα από εκείνα με τα οποία είναι γεμάτη η ιστορία των μαρτύρων. Του ξερίζωσαν τα γένια, τον μαχαίρωσαν, του κόψαν τη μύτη και τα αυτιά. Μαζί με τους άνδρες πήραν μέρος στα βασανιστήρια και οι γυναίκες, με τον όχλο μιλάμε. Ήταν παρόντες ναύτες μας απάνωπλοι, Γάλλοι, αγανακτισμένοι, έξαλλοι. Υποχρεωμένος από τις διαταγές που είχε ο επικεφαλής των αξιωματικός, τους απελούσε με το περίστροφο στο χέρι ότι θα τους πυροβολήσει αν θελήσουν να επέμβουν για να σώσουν τον Χρυσόστομο. Ύστερα μεταφέρανε τον ιεράρχη στις τουρκικές συνοικίες, όπου τον διαμέλησαν και τον άφησαν βορρά στους σκύλους. Αυτά έγραψε ο βουλευτής Παρισίων Εδουάρδο Σουλέ και το κείμενο είναι από το βιβλίο του Ηλία Βενέζη, Μικρασία Χέρε. Δεν θα ήθελα να κάνω κανένα απολύτως σχόλιο, θα μείνω μόνο σε αυτό και να επισημάνω, χωρίς να θέλω να σπείρω μίσος σε λαούς και τίποτα, μόνο να έχουμε μια καθαρή εικόνα για το περί τίνος πρόκειται. Ότι συμμετείχαν πολίτες, άντρες και γυναίκες στη δολοφονία αυτού του ανθρώπου με αυτόν τον μαρτυρικό τρόπο. Προσέξτε, τηρουμένων των αναλογιών δεν έχουν αλλάξει οι Τούρκοι. Επαναλαμβάνω, μπορεί στην κοινωνική τους ζωή, ακόμα και γνωρίζοντας ότι είσαι Έλληνας ή αλλοδαπός, να είναι μαζί σου φιλικοί, όλα καλά σε όλη τη ζωή, μέχρι να σαλπίσει το κράτος να δώσει το σύνθημα. Όταν δώσει το σύνθημα, ξεχνάνε τα πάντα, τη φιλία, την συμβίωση, τόσα χρόνια μαζί, τα παιδιά μας,
Αυτά τελειώνουν όλα. Και εκεί αποκαλύπτεται αυτό το πρόσωπο που είδατε εκεί, που ακούσαμε πριν από λίγο, εναντίον αυτού που το κράτος, η εξουσία δείχνει ως εχθρό. Και σήμερα αυτά τα ίδια κάνουν στους Κούρδους. Άνθρωποι που πάνε να τραγουδήσουν ένα τραγούδι, τους επιτίθενται, έχουν σκοτώσει παιδιά τώρα, φέτος, πέρυσι, επειδή λέγανε κουρδικά τραγούδια, με τους οποίους ζουν μαζί, πηγαίνουν στα σχολεία μαζί, όλα μαζί. Όταν όμως δείξουν ότι το κράτος τους δείξει ότι είναι συνιστά κίνδυνο αυτό, η άλλη γλώσσα, το άλλο τραγούδι κτλ., τότε μετατρέπονται σε αυτό που είδαμε με τον Μητροπολίτη της Σμύρνης. Αυτά προς γνώσιν και συμμόρφωσιν, επαναλαμβάνω, όχι για να σπείρουμε το μίσος ανάμεσα στους λαούς. Εγώ άλλωστε έχω χιλιάδες, μπορεί και δεκάδες χιλιάδες φίλους είχα αποκτήσει. Αυτό όμως δεν με όθησε στην άλλη άκρη να ξεχάσω τι μπορεί να γίνουν, σε τι μπορεί να μετατραπούν αυτοί οι άνθρωποι εάν. Εντάξει. Εδώ αυτό η λαροτραγωδία που παίζεται με το καλώδιο είναι εικόνα της κατάστασης στην οποία έχουν περιπέσει τα δύο κράτη. Ένα έθνος, δύο κράτη. Οι Έλληνες έχουμε δύο κράτη, το ελλαδικό και το κυπριακό. Δηλαδή, μία υπόθεση που ουσιαστικά δεν έπρεπε να υφίσταται, δηλαδή εδώ και χρόνια υπάρχει το Euro-Asia Interconnector που έχει μετονομαστεί, δηλαδή το καλώδιο διασύνδεσης Ελλάδας-Κύπρου για μεταφορά ηλεκτρικού ρεύματος, είναι υπόθεση αιώνων. Τώρα κάποιοι ανακάλυψαν τον γεωπολιτικό κίνδυνο. Γιατί γεωπολιτικός κίνδυνος? Όποιο χέρι απλωθεί να κόψει παρανόμως, να παρεμποδίσει, κόβεται. Γιατί δεν ακολουθείτε αυτή την πολιτική? Δεν κατάλαβα. Μήπως θέλετε τον γεωπολιτική απειλή, αυτήν τον κίνδυνο, τον κάνετε φερετζέ για να ακυρώσετε αυτό το έργο? Διότι αν το κάνετε, τότε θα έχετε χώσει την Τουρκία βαθιά στην Ανατολική Μεσόγειο, εκεί που θα περνούσε το καλώδιο. Να δούμε τι μας λέει για την κατάσταση που έχουν περιπέσει τα δύο έθνη, τα δύο κράτη, ένα έθνος, ο κύριος Χατζικοστής από τη Σημερινή. Έχει σημασία, έχει επαληθευτεί για άρθρα που έγραψε πριν από δεκαετίες σε σχέση με τα μελούμενα, που τα μελούμενα κάποια στιγμή έγιναν παρόντα. Τραγικό. Είναι όμως αληθές. Όταν ένα έθνος και δύο κράτη, Ελλάδα και Κύπρος, συγκλονίζονται από σκάνδαλα και οι κυβερνήσεις τους παραπέουν χωρίς να έχουν αξιόπιστη αντιπολίτευση, πώς να αντιμετωπίσουν την αυτοκρατορική Τουρκία του Ερντογάν? Πώς? Όταν δεν μπορούν να κάνουν κουμάντο στα του οίκου τους, οι κυβερνήσεις Αθηνών και Λευκωσίας βουλιάζουν σε εσωτερικά προβλήματα χωρίς να έχουν σωσίβια σωτηρίας. Η απουσία της υγιούς και αποτελεσματικής αντιπολίτευσης δεν καθιστά μόνο τις κυβερνήσεις ευάλωτες, αλλά και το κράτος το ίδιο χάνει το κύρος του διεθνώς. Η κατάσταση γίνεται ιδιαίτερως επικίνδυνη όταν έχεις την Τουρκία μέσα στο σπίτι σου ως κατοχική δύναμη και την Ελλάδα ως μητέρα πατρίδα και εγγυήτρια δύναμη να επιδίδεται σε τεμενάδες. Παράδειγμα προς αποφυγήν, ο Υπουργός Εξωτερικών Γιώργος Γεραπετρίτης, ο οποίος έχει μείνει πλέον στην ιστορία με την υπόκληση, με τη βαθιά υπόκληση που έκανε στον Ερντογάν. Πώς λοιπόν οι Τούρκοι να σεβαστούν τους αυτόκλητους ραγιάδες? Γι' αυτό άλλωστε όταν επιτρέψαμε τον Τούρκο Ιπέξ Χακάν Φιντάν να πατήσει το πόδι στο άτυπο συμβούλιο στις 30 Αυγούστου, πώς μας συμπεριφέρθηκε? Για θυμηθείτε. Όπως τον μάθαμε να μας μιλά, όπως του δώσαμε δικαίωμα, ως αφέντης προς υποτελής. Τι μας είπε? Ότι θα πρέπει να κηρύξουμε αυτοδιάλυση της Κυπριακής Δημοκρατίας εάν θέλουμε να πάμε σε διάλογο. Και ήταν επί τούτου σαφής. Αξίωσε από εμάς την αναγνώριση του ψευδοκράτους στη βάση της ισότιμης κυριαρχίας, εφόσον εμείς δεν το ξεκαθαρίσαμε ότι εάν θέλει να κάνει βήμα στην Ευρωπαϊκή Ένωση θα πρέπει να αναγνωρίσει πρώτα την Κυπριακή Δημοκρατία. Όταν δεν το λες αυτό, σε δουλεύει ψηλό γαζί. Και όχι μόνο κάτι τέτοιο δεν συνέβη. Όχι μόνο ο λόγος δεν έγινε για κόστος, δηλαδή για κυρώσεις,
αλλά Λευκοσία και Αθήνα δήλωσαν έτοιμες να του δώσουν νέα δώρα, όπως η αναβάθμιση της Τελωνειακής Ένωσης. Και τι τους απάντησε? Ότι δεν δέχεται σύνδεση του Κυπριακού με τουρκική ενταξιακή πορεία και ότι εγώ, λέει, δεν τα θέλω αυτά, εγώ θέλω πλήρη ένταξη και δεν θα αναγνωρίσω την Κυπριακή Δημοκρατία. Διότι με την ισχύ του είναι ήδη αφέντης επί της Κύπρου. Μας έχει δεδομένους και επιδιώκει με την είσοδό του στην Ευρωπαϊκή Ένωση να γίνει σουλτάνος της Ευρώπης. Για να μην έχουν οι εταίροι μας την ψευδαίσθηση ότι τσιμπά από τα δώρα του ή τα δικά μας ή τα δικά τους, ο Ερντογάν στράφηκε προς τον αντίπαλο της Δύσης, προς τους BRICS, υποβάλλοντας αίτηση ένταξης και τους αφήνει όλους αμήχανους, και την Ευρωπαϊκή Ένωση και τη ΣΥΠΑ. Τους εκβιάζει. Δεν τους επιτρέπει να τον εκβιάζουν, τους εκβιάζει αυτός. Πού την είδαν λοιπόν την προοπτική λύση του Κυπριακού μέσω μιας τριμερούς? Ποιος θα ασκήσει, όπως αρέσκονται εδώ και 50 χρόνια να μας λένε, πιέσεις στην Τουρκία? Ουδής. Εάν θα ασκηθούν πιέσεις, είναι προς τον αδύνατο, λέει ο κύριος Χατζικοστής, προς τον υποκύπτοντα, προς αυτόν που κάνει υποκλήσεις. Εκεί δηλαδή που υπάρχει πρόσφορο έδαφος, προς αυτούς που κάνουν τεμενάδες. Και για να μην νομίζετε ότι υπάρχει υπερβολή, κοιτάξτε τι έγινε στην επέτειο ανεξαρτησίας των Σκοπίων, 33η επέτειος κήρυξης της ανεξαρτησίας από την Ιουγκοσλαβία, έγινε ανεξάρτητη δημοκρατία. Στο μήνυμα για την ημέρα της ανεξαρτησίας στις 8 Σεπτεμβρίου, η πρόεδρος, η κυρία Σιλιάνευσκα, κάλεσε όλους να ενωθούν, να παραμερίσουν τις διαφορές τους, να στηρίξουν το δημόσιο συμφέρον για να γίνει η Μακεδονία ένα αξιοπρεπές μέρος για να ζει κανείς. Υποστηρίζοντας την υποστήριξη από τους πολίτες της ανεξάρτητης Μακεδονικής Δημοκρατίας, η Σιλιάνευσκα τόνισε ότι με αυτήν την πράξη ο λαός της Μακεδονίας αποχώρησε από την αποσυντηθέμενη Ομοσπονδία και εισήλθε σε μια νέα εποχή μακεδονικής κρατικής οντότητας. Ο Μίτσκοσχη από την πλευρά του, που ήταν κεντρικός ομιλητής, στο χαιρετισμό του ανέφερε «Ο Θεός ευλογεί τη Μακεδονία», αλλά στην ομιλία του απέφυγε αναφορές είτε σε Μακεδονία είτε σε Βόρεια Μακεδονία, σε τίποτα. Λοιπόν, και σας ρωτώ, όταν έχεις άνθρωπο σύμβολος του ΕΛΙΑΜΕΠ, διατέλεσε σύμβολος του Υπουργείου Εξωτερικών, εμπειρογνώμος, δεν ξέρω τι, και είναι από τους ανθρώπους που μάλλον τον ακούει η κυβέρνηση Μητσοτάκη, να μας παρουσιάζει ως παράδειγμα έντιμου συμβιβασμού τη Συμφωνία των Πρεσπών, η οποία έδωσε όσα επιδίωκαν οι άνθρωποι. Το Βόρεια Μακεδονία, να σας πω κάτι, ανοήτως τους πειράζει. Τους πειράζει γιατί άλλα λέγαν προεκλογικά. Το Βόρειο Μακεδονία ίσως είναι καλύτερο από το σκέτο Μακεδονία. Διότι όταν υπάρχει κράτος Βόρεια Μακεδονία, με αναγνωρισμένη όμως τη μακεδονική ταυτότητα και γλώσσα, άρα μακεδονικό έθνος, τότε αυτό πολύ λογικά θα επικρατήσει της περιφέρειας Μακεδονίας. Το κράτος θα επικρατήσει της περιφέρειας και σου λέω, αφού υπάρχει βόρεια, θα υπάρχει και νότια. Εντάξει, καταλαβαίνετε τι λέω. Θα γίνει αυτό που είπε ο Αμερικανός Υπουργός Εξωτερικών τότε, που τα νήματα του μακεδονισμού τα είχαν στα χέρια τους οι κομμουνιστές και οι Σοβιετικοί. Τώρα τα πήραν οι ίδιοι, τότε μας υπερασπιζόταν οι φίλοι μας οι Αμερικανοί. Τώρα που τα πήραν οι ίδιοι για να εξυπηρετήσουν τα δικά τους συμφέροντα, κινούν τα νήματα του μακεδονισμού εις βάρος της Ελλάδας που ήταν τότε σύμμαχος και παραμένει μέχρι σήμερα. Εντάξει. Αλλά όταν είσαι μονίμως, κάνεις υποκλήσεις, δεν σε υπολογίζει κανένας. Εάν ορθώσεις το ανάστημά σου έντιμα και δηλώσεις ότι η στάση που τηρείς γίνεται για να υπερασπιστείς τα εθνικά σου συμφέροντα, τότε όλοι με έντιμο τρόπο, όχι εις βάρος άλλων, τότε όλοι σε σέβονται. Όταν συνεχώς κάνεις υποκλήσεις και υποκύπτεις, τότε γίνεται αυτό που καταλαβαίνετε στον υποκύπτοντα. Θα ξανακάνουμε μία αναφορά στην υπόθεση Netflix. Να θυμίσουμε ότι όταν είχε αποφασίσει το Netflix να εντάξει στο πρόγραμμά του μία ταινία για τον Μουσταφά Κεμάλ, που τον παρουσίαζε περίπου ως
Άγιο, μόνο Φωτοστέφανα δεν του βάλαν. Αντέδρασαν οι Αρμένοι, όχι το αρμενικό κράτος, η αρμενική διασπορά και σταμάτησε. Αυτό για να μην μεγιστοποιούμε την επιρροή που ασκεί η Τουρκία. Με τον ίδιο τρόπο, μόνο που εδώ, στο αν κόπηκε πραγματικά η Φαμαγκούστα, το έκανε το τουρκικό κράτος με τις αντιδράσεις του. Ένας από τους λόγους ήταν ότι έχει και εκατομμύρια συνδρομητές στην Τουρκία. Αλλά εν πάση περιπτώσει φαίνεται ότι όταν υπάρχουν αντιδράσεις, το Netflix, χωρίς να μπαίνει στην ουσία εάν αυτό που παρουσιάζεται είναι προπαγανδιστικό ή όχι, υποχωρεί. Έτσι έγινε με την ταινία για τον Κεμάλ, έτσι έγινε τώρα για το Netflix. Αυτό όμως δεν είναι το ζήτημα. Το ζήτημα είναι να δούμε γιατί και να ερμηνεύσουμε. Γιατί η Τουρκία αντιδρά έτσι. Θα σας πω γιατί. Διότι 50 χρόνια, το έχω ξαναπεί, η προδοσία δεν άρχισε στην πρώτη εισβολή με το πραξικόπημα πρώτη εισβολή και τελείωσε στη δεύτερη. Όχι. Η προδοσία της Κύπρου συνεχίζεται μέχρι σήμερα. Ένα παράδειγμα θα σας φέρω. Διάφοροι λένε, καλά λέει, αφού τους ανοίξαμε την πόρτα με το πραξικόπημα, τους δώσαμε το δικαίωμα να εισβάλλουν. Ναι, και ρωτώ, εάν δικαιολογούν και κάποιοι δικοί μας την εισβολή, γιατί δεν δικαιολογούν και την υποχρέωση της Ελλάδας να επέμβει στην Κύπρο? Διότι αν έκανε πραξικόπημα τότε ένα απονομιμοποιημένο καθεστώς ή τέλος πάντων ήταν στο τέλος της νομιμοποίησής του επαναστατικό το τρόπο, ας το πούμε αυτό, γιατί 7 χρόνια κυβέρνησαν, έκαναν νόμους, έκαναν ένα δίκαιο, αλλά ήταν στο τέλος τους οι Χουντέοι. Και πες ότι μία κυβέρνηση που δεν ήταν εκλεγμένη από τον ελληνικό λαό έκανε ένα προδοτικό πραξικόπημα και έδωσε το δικαίωμα, όπως αναγνωρίζουν και ορισμένοι, να εισβάλλουν οι Τούρκοι. Η συνεχιζόμενη εισβολή από τόσες κυβερνήσεις της Τουρκίας δεν υποχρεώνει δεν δίνει το δικαίωμα στην Ελλάδα με την ίδια λογική, αλλά και την υποχρέωση να επέμβει στην Τουρκία για να αποκαταστήσει και την εδαφική ακεραιότητα και τη συνταγματική τάξη στο σύνολο της Κυπριακής Δημοκρατίας. Γιατί κανένας δεν το είδε έτσι? Μήπως λοιπόν ήταν συμφωνημένα όλα και από τις κυβερνήσεις της τότε και της τώρα να μην κινηθούμε εναντίον της κατοχής της Κύπρου? Μήπως? Γιατί είπα, 2 παράγοντες αμφισβήτησαν εμπράκτως της κατοχή. Οι γυναίκες της κατοχής τότε και τα παιδιά οι μοτοσυκλετιστές. Κανένας άλλος. Κανένας άλλος. Πάμε τώρα. Και γιατί τόσα χρόνια, αν δεν υπάρχει προδοσία, αν δεν συνεχίζεται η προδοσία, δεν καταγγέλθηκε η Τουρκία διεθνώς στο Διεθνές Δικαστήριο? Γιατί δεν καταγγέλθηκε? Δεν γίνονται ακόμα και σήμερα εγκλήματα πολέμου? Η δημογραφική αλλίωση, η εγκατάσταση επίκων δεν είναι έγκλημα πολέμου? Γιατί δεν καταφεύγουν εκεί? Και γιατί τόσον καιρό που το λέγαμε και κοντέψαν να μας βγάλουν πράκτορες της Ρωσίας? Παρεμπιπτόντως, ο κυνηγός δεν γίνεται ποτέ θύραμα. Και μιλώ για τον ομιλούντα. Εντάξει. Ο κυνηγός δεν γίνεται ποτέ θύραμα στον κόσμο των μυστικών υπηρεσιών. Ο κυνηγός δεν γίνεται ποτέ θύραμα. Αυτός που στρατολογεί ή χειρίζεται, ποτέ δεν στρατολογείται. Γιατί ξέρει πού θα καταλήξει. Εν πάση περιπτώσει. Λέγαμε λοιπόν τότε, εντάξει, καταδικάζουμε τη Ρωσία για την εισβολή στην Ουκρανία. Σωστά. Γιατί τότε δεν λέτε και μια λέξη ότι ό,τι έκανε η Ρωσία στην Ουκρανία το έχει κάνει η Τουρκία και συνεχίζει να το κάνει? Όταν το λέγαμε αυτό, λες και τους χτυπούσε ηλεκτρικό ρεύμα. Αυτοί οι ξεφτυλισμένοι την έχουν πουλήσει την Κύπρο και το 1974 και σήμερα. Αυτοί οι ξεφτυλισμένοι τολμούσαν να υψώσουν τη φωνή τους σε όσους λέγαμε πείτε κάτι για την Κύπρο. Και όχι μόνον αυτό. Τον φέραν εδώ τον άλλον ξεφτυλισμένο στην Ελληνική Βουλή να μιλήσει και δεν είπε κουβέντα. Παίρνει από εμάς τη στήριξη, αλλά δεν δίνει στήριξη σε ένα αντίστοιχο πρόβλημα που αντιμετωπίζει η Ελλάδα. Τον βάλαν και στην Κύπρο και δεν είπε κουβέντα. Και όταν ένας βουλευτής, η πρόεδρος της Βουλής, νομίζω πήγε να πει κάτι, έκοψε τη σύνδεση. Αυτές τις ξεφτύλες, οι υποκλίσεις
που κάνουν στον οποιονδήποτε, εμπροκειμένο στον Ερντογάν, αλλά και στον οποιοδήποτε ξένο, αυτές οι υποκλίσεις έχουν μετατρέψει Κύπρο και Ελλάδα σε ανυπόλοιπτα κράτη. Σε ανυπόλοιπτα κράτη. Δεν θέλουν τίποτα άλλο εκτός από το να λαιλατούν τον πλούτο αυτής της χώρας. Αυτός είναι ο στόχος τους. Να λαιλατούν τον πλούτο αυτής της χώρας. Και να μην σας πω τι γίνεται σε οικονομικό, σε οικογενειακό πεδίο, αφού δεν το βγάζουν οι δημοσιογράφοι, δεν ξέρουν τι γίνεται. Δεν ξέρουν τι γίνεται, ότι κάνουν οικογενειακός κύκλος, μέχρι και μεταθέσεις στρατιωτών κάνουν. Εξευτελίστηκε η χώρα. Οι ξένοι αυτά τα βλέπουν, μην νομίζετε. Οι ξένοι αυτά τα βλέπουν. Και σου λέει αυτή είναι άξιοι της μοίρας τους. Γιατί να σε υποστηρίξει και ο Γάλλος και ο Εμερατιανός, οι οποίοι ήρθαν με χαρά εδώ. Μία ταινία που την έκανε άλλη απόδειξη της προδοσίας, 50 χρόνια. Γιατί δεν έγινε ένα ντοκιμαντέρ από την ΕΡΤ των 3.000 πόσων υπαλλήλων για τα 50 χρόνια, διεθνές, να παρουσιαστεί στις Κάνες, στις Βρυξέλλες, στη Νέα Υόρκη? Γιατί, ξέρετε γιατί είναι προδομένο το πράγμα. Γι' αυτό ένας σκηνοθέτης από την Κύπρο, χαροκαμένος πιθανότατα, έκανε αυτή την παραγωγή. Μπράβο στο Μέγκα που την πρόβαλε, και είδατε πόσο πόνεσε τους Τούρκους. Τους πόνεσε η αλήθεια, την οποία την κρύβουν όχι μόνο οι ίδιοι και οι δικοί μας που προδίδουν κάθε μέρα την Κύπρο. Πάμε να δούμε τώρα το θέμα αυτό ακριβώς, που η Τουρκία μας εμπέζει στην ουσία. Λέει 2 κράτη στην Κύπρο. Δεν θέλει 2 κράτη στην Κύπρο. Η Τουρκία θέλει διάλυση της Κυπριακής Δημοκρατίας, μία λύση σε εισαγωγικά σαν αυτή που θέλουν αυτοί που κατηγορούν όσους δεν θέλουν τις υποκλίσεις και τις επικύψεις, τους λένε απορριπτική. Λύση να είναι και ό,τι να είναι, που σημαίνει διάλυση της Κυπριακής Δημοκρατίας και εξόντωση του ελληνισμού. Έρχεται ένας Έλληνας από την Κύπρο, ο Σάββας Ιακωβίδης, και λέει, καλά, λέει, εντάξει, θέλουν οι Τούρκοι 2 κράτη στην Κύπρο. Γιατί οι Τουρκοκύπροι αποτελούν το 18% του πληθυσμού. Γιατί λοιπόν ένας Έλληνας πολιτικός, είτε στην Κύπρο είτε στην Ελλάδα, δεν λέει επίσημα τι ζητάτε εκείνη την ώρα που το λένε? Εντάξει, να καθίσουμε να το συζητήσουμε, εάν συζητήσετε κι εσείς 2 κράτη στην Τουρκία. Είτε μέχρι όποτε, ξέρετε, όλα αυτά διζωνική δικοινοτική ήταν μία φάση για να φτάσουν στον τελικό στόχο. Διζωνική δικοινοτική δεν κάνετε κι εσείς με τους Κούρδους. Τώρα, αφού τη διζωνική, παρακαλάμε εμείς για διζωνική δικοινοτική, αυτοί λένε 2 κράτη, γιατί δεν τους λέμε 2 κράτη στην Κύπρο, να το δούμε. Για πέστε μας κι εσείς, ό,τι γίνει στην Κύπρο να γίνει και στη δικιά σας χώρα. Σε εμάς είναι 18% οι Τουρκοκύπροι, στην Τουρκία είναι 20-25% οι Κούρδοι. Σχεδόν ίδιες αναλογίες. Πάμε λοιπόν. Πάμε. Γιατί δεν το κάνουν? Διότι αν το κάνεις αυτό, αν αρχίσεις και το λες, και λες και στον ΟΗΕ και στην Ευρωπαϊκή Ένωση, στον ΝΑΤΟ, που θες, όπου λέει τις βρωμιές του για 2 κράτη, να λες την επόμενη στιγμή και εσύ 2 κράτη. Για να μην μπορεί να προηγήσεις εσύ. Να λες, να τον ενθαρρύνεις, κάνε πολιτική 2 κρατών στην χώρα σου, να κάνω κι εγώ στην Κύπρο. Γιατί δεν το κάνουν? Και αντί αυτό, ο κύριος Μητσοτάκης έκλεισε τον καταβλισμό προσφύγων, Κούρδων προσφύγων στο Λαύριο. Γιατί? Οι επικύψεις είναι αυτές. Ό,τι θέλετε πολυχρονεμένε μου πασά. Αυτό είναι. Λέει λοιπόν ο Σάββας Ιακωβίδης, η τουρκική στόχη έναντι της Κύπρου είναι κρυστάλλινη. Από τη δεκαετία του 1950 η Τουρκία έχει ξεκαθαρίσει ομά ότι ο τελικός σκοπός της πολιτικής της είναι η πλήρης κατάληψη και ο έλεγχος του νησιού. Οι 2 εκθέσεις του Νιχάτε Ριμ, Νοέμβρης-Δεκέμβρης 1956, η έκθεση της ΜΙΤ για την επανάκτηση της Κύπρου και το στρατηγικό βάθος του Νταβούτογλου κωδικοποιούν με εφιαλτική ενάργεια και καθαρότητα την αρπακτική στοχοθεσία της Τουρκίας εις βάρος της Κύπρου. Οι Τούρκοι, ανεξαρτήτως ηγετών και ιδεολογιών, διατηρούν αταλάντευτα την ίδια διαχρονικά πολιτική στοχοθεσία για την τουρκοποίηση, ισλαμοποίηση του κυπριακού ελληνισμού. Το ενδιαφέρον της Τουρκίας είναι καθαρά γεωπολιτικό και στρατηγικό. Όχι οι Τουρκοκύπριοι.
επειδή θεωρεί η Άγκυρα το νησί ως πολύτιμη στρατιωτική βάση άσκησης πολιτικής, περιφερειακής και παγκόσμιας δύναμης. Εδώ λοιπόν η ηγεσία της Κύπρου και της Ελλάδος, επειδή η Τουρκία θεωρεί και τις δύο ως ενιαίο εχθρικό χώρο, Κύπρο και Ελλάδα, θα έπρεπε μετά την κολοβή υδροκέφαλη ανεξαρτησία να συναποφασίσουν και να προσδιορίσουν μία μακράς πνοής στρατηγική αντιμετώπισης και ανακοπής της επιθετικής πολιτικής της Άγκυρας, με όλα τα μέσα. Ανταυτού πλεονάζουν οι φλιαρίες, οι πολιτικές φιλοδοξίες και ασυναρτησίες, τα άλλα αποφασίζουμε και άλλα πράτεται, έτσι λένε οι δικοί μας, όταν δεν μπορούν να ερμηνεύσουν ή τέλος πάντων να δικαιολογήσουν αυτά που γίνονται στο νησί, τον εαυτό τους να δικαιολογήσουν, λένε άλλα αποφασίσαμε και άλλα κάνετε. Και διάφορα άλλα. Λοιπόν, προσέξτε εδώ. Την εποχή του σχεδίου Ανάν είχα γράψει μια ανάλυση γιατί η Τουρκία δεν αποδέχεται τη διζωνική και στη δική της επικράτεια. Το 2004, έτσι, στο σχέδιο Ανάν. Δια της δημιουργίας δύο ζωνών, μιας τουρκικής και μιας κουρδικής, αφού οι Κούρδοι είναι η μεγαλύτερη εθνική ομάδα στη χώρα με υπολογιζόμενο πληθυσμό πέραν των 25 εκατομμυρίων. Η ελληνική πλευρά απορρίπτει στεναρά τη λύση δύο κρατών και μένει γελιωδώς στην τουρκοδιζωνική, που οδηγεί σε δύο συνιστώντα κρατήδια δια της κατάληξης και όχι της μετεξέλιξης της Κυπριακής Δημοκρατίας. Η Τουρκία δεν την αναγνωρίζει την Κυπριακή Δημοκρατία, τη θεωρεί εκλειπούσα δια του γνωστού 105 σελίδων εγγράφου Νταβούτογλου Τσαβούσογλου του 2014. Μέχρι στιγμής κανένας ηγέτης ή πολιτικός της Κύπρου και της Ελλάδας δεν αντέδρασε στην αξίωση την τουρκική, αντιστρέφοντάς την. Γιατί η Τουρκία δεν δέχεται δημιουργία δύο κρατών στην επικράτειά της, ενός τουρκικού και ενός κουρδικού? Το ερώτημα δεν είναι ρητορικό, αλλά αυτόχρημα ρεαλιστικό. Στην Κύπρο η τουρκοκυπριακή μειονότητα είναι 18% του πληθυσμού. Η ελληνική πλειοψηφία είναι 82%. Ανόητοι και ευήκοοι ξένων ηγέτες μας σύρθηκαν, είναι αυτοί που κάνουν τις υποκύψεις, τις επικύψεις, έτσι. Σύρθηκαν στις τουρκικές αξιώσεις και δέχθηκαν εκ περιτροπής προεδρία, κατήργησαν την παγκόσμια αρχή ένας άνθρωπος μία ψήφος, κάναν κάτι άλλα παλαβά και αναγνώρισαν στον Τούρκο εισβολέα και κλέφτη δικαίωμα στις περιουσίες μας εκτός πολλών άλλων ολέθριων υποχωρήσεων. Ο πρόεδρος και η πολιτική ηγεσία γιατί δεν αντιστρέφουν τις τουρκικές αξιώσεις? Όσα πολλά η Τουρκία απαιτεί να ισχύσουν για την τουρκοκυπριακή μειονότητα, γιατί δεν τα παραχωρεί και στους Κούρδους? Πριν από λίγο καιρό δημοσιεύθηκε το Μάη του 2024 στο Australian Outlook μία ανάλυση από τον δόκτορα Λουκμάν Ράντπεϊ με τίτλο «Η προοπτική μιας λύσης δύο κρατών για το Κουρδιστάν». Εκεί λοιπόν στο Κουρδιστάν, στο τουρκοκρατούμενο Κουρδιστάν διεξάγεται εθνοκάθαρση και γενοκτονία. Ο ξένος αναλυτής υποστηρίζει ότι η δημιουργία ενός κουρδικού κράτους στα σύνορα Ιράκ, Συρίας και Τουρκίας θα αποκαθιστούσε την ειρήνη και τη σταθερότητα σε αυτήν την περιοχή της Ευρασίας, θα καταπολεμούσε την τρομοκρατία, τη μετακίνηση και μεταστάθμιση πληθυσμών και θα τερμάτιζε αχρίαστες συγκρούσεις. Τέτοια προοπτική δεν συμφέρει την Τουρκία επειδή εκμεταλλεύεται την παρουσία Κούρδων και εισβάλλει στη Συρία και στο βόρειο Ιράκ και κάνει τα ίδια και εκεί. Δεν κάνει μικρά, όπως έκανε στην κατεχόμενη Κύπρο, κάνει και εκεί τους ίδιους μηχανισμούς. Μετά τη δίθεν ειρηνική στην εισβολή στη Συρία, Αύγουστο του 16 και Οκτώβριο του 19, η Τουρκία κατά το πρότυπο των κατεχομένων μας εγκαθίδρυσε δομές, υπηρεσίες και σύμβολα στις καταληφθείς κουρδικές περιοχές με εκαθάριση του αυτόχθονος πληθυσμού. Άλλα εγκλήματα πολέμου. Κανένας δεν μιλάει, τίποτα. Οι Τούρκοι δεν είναι αφελείς. Πρώτον, γνωρίζουν και δεν ξεχνούν ότι είναι εισβολείς κατακτητές στη σημερινή Συρία και στην Τουρκία. Κατακτητές είναι. Δεύτερον, η πολιτική και στρατιωτική ηγεσία διασαλπίζει καθημερινά ότι θα υπερασπιστεί μέχρι σε σκάτων την εδαφική ακεραιότητα ενός τόπου που δεν τους ανήκει, την Τουρκία. Τρίτον, δεν θα αποδεχτούν ποτέ τον εδαφικό διαμερισμό της χώρας και τη δημιουργία δύο κρατών, ενός τουρκικού και ενός κουρδικού. Δεν αντέχουν αυτόν τον εφιάλτη. Η Τουρκία λοιπόν απαιτεί λύση δύο κρατών στην Κύπρο. Γιατί δεν την εφαρμόζει στην επικράτειά της? Να ιδρυθούν ένα τουρκικό και ένα κουρδικό κράτος.
Ουδής Έλληνας ηγέτης έθεσε ποτέ τέτοιο θέμα στους Τούρκους. Από ψοφοδεϊσμό και τουρκοφοβία, για να μην χαλάσει το κλίμα και να μην διαταραχθούν τα ήρεμα νερά των ελληνοτουρκικών σχέσεων. Δεν έχουν διδαχθεί η ηγεσία του ελληνισμού στην Κύπρο και στην Ελλάδα, δεν έχουν διδαχθεί από την ιστορία και συνεχίζουν τα ίδια και τα ίδια λάθη. Και για να μην νομίζετε ότι είμαστε κύμβαλα αλλάζοντα, κοιτάξτε τι είπε ο Ερντογάν σε αυτή την ομιλία που σας είπα χθες, που διάβασα ένα κομμάτι της χθες, για τη συμμαχία που αναδεικνύει την επεκτατική πολιτική, όπως λέει ο ίδιος, του Ισραήλ, ότι θα μας πάρει και εμάς εδάφη, και έτσι έφερε κοντά στην Τουρκία την Αίγυπτο και την Συρία. Προσέξτε τι γίνεται. Αύριο 10 του μηνός γίνεται σύνοδος των Υπουργών Εξωτερικών του Αραβικού Συνδέσμου στο Κάιρο. Μετά από 11 χρόνια κάλεσαν και την Τουρκία. Ξέρετε τι συνέβη πριν από 11 χρόνια? Η Τουρκία ήταν αυτή που έπαιζε το παιχνίδι μαζί με τους υπερπόντιους φίλους μας, το παιχνίδι της Αραβικής Άνοιξης, και ήθελε να αντικαταστήσει τα υφιστάμενα καθεστώτα στον αραβικό κόσμο με ηγεσίες της μουσουλμανικής αδερφότητας, τις οποίες ηγείται ο ίδιος. Τον απέκλεισαν τον Ερντογάν, και τώρα αυτό που γίνεται στη Γάζα έδωσε τη δυνατότητα στον Ερντογάν να παρουσιαστεί ως αυτός που θα προστατέψει την Αίγυπτο, τη Συρία και το Λίβανο, και έτσι τον κάλεσαν αύριο. Δεν επιλέγουμε τα κείμενα τυχαία. Προσέξτε στην ίδια ομιλία τι άλλο είπε ο Ερντογάν. Για την Αγία Σοφιά είδα ότι κάποιοι το μετέδωσαν, αλλά δεν μετέδωσαν το ουσιαστικότερο. Το ουσιαστικότερο εννοώ που αφορά αυτά που λέει και ο Ιακωβίδης. Τη συνοχή αυτού του κράτους. Τι είναι η συνεκτική ουσία αυτού του έθνους των 32 εθνοτήτων? Προσέξτε εδώ. Τι είπε ο Ερντογάν? Αναφέρθηκε στο ρόλο που παίζει η θρησκεία στην Τουρκία. Στην ενότητα του έθνους, του λεγόμενου τουρκικού έθνους, τι ρόλο παίζει η θρησκεία και τα θεοκρατικά λύκεια, τα Ιμάμ Χατίπ Λισεσί. Λέει, έχουμε φτιάξει νοσοκομεία, κατοικίες και πόλεις αυτά τα 22 χρόνια που κυβερνάμε. Φέραμε πρωτιές σε κάθε τομέα και σπάσαμε ρεκόρ που θεωρούνταν ακατάρρυπτα. Παρουσιάσαμε στην Τουρκία πρωτιές σε κάθε τομέα που μπορείτε να σκεφτείτε. Μεταφορές, εμπόριο, γεωργία. Αυξήσαμε τη φήμη και τη δύναμη της χώρας μας. Αυτό που θα με κάνει μάρτυρα ακόμα και την ημέρα της κρίσης είναι το ότι είμαι μαθητής σε λύκειο θεοκρατικό, Ιμάμ Χατίπ. Αν με ρωτούσαν ποιο είναι το σπουδαιότερο έργο σου από αυτά που σας προανέφερα, λέει, λέω ότι είναι για να αυξηθεί η ποιότητα της εκπαίδευσης, αφαιρώντας τα εμπόδια μπροστά, ότι αφαίρεσε τα εμπόδια που υπήρχαν για τη λειτουργία των θεοκρατικών λυκείων και να αυξηθεί η ποιότητα της εκπαίδευσης που παρέχεται σε αυτά, της Ισλαμικής εκπαίδευσης. Όλες οι θέσεις και τα επίθετα έρχονται και παρέρχονται, αλλά ο σπόρος που φυτεύει στο έδαφος μετατρέπεται σε πλάτανο και χτίζει πολιτισμούς γύρω του. Ο σπόρος του Ισλαμικής παιδείας. Αυτοί που ίδρυσαν τα σχολεία Ιμάμ Χατίπ, αυτοί που ιδρύσαμε, ήμασταν 3-5 άτομα. Ήμασταν μια χούφτα. Τώρα γίναμε θάλασσα, γίναμε ωκεανός. Είσαι εδώ και στέκεσαι περήφανα πλέον. Είσαι πιο δυνατός από πριν. Πολύ περισσότερο πολύ περισσότερο δυνατός από ό,τι πριν. Κρατήσαμε ζωντανό το πνεύμα του εθνικού μας ύμνου και περπατήσαμε σε αυτό το μονοπάτι με την καθοδήγησή του. Με αυτήν την πίστη ελευθερώσαμε την Αγία Σοφιά από τις αλυσίδες της. Ο Ερντογάν θεωρεί ότι οι Δυτικοί στη Λοζάνη είχαν κρυφή συμφωνία και τον επέβαλαν να καταργήσει το Χαλιφάτο, το Μουσταφά Κεμάλ, να καταργήσει την Οθωμανική γλώσσα, αυτή που είχαν, τα γράμματα τα αράβικα, να καταργήσει τις στολές που είχαν σχέση τις παραδοσιακές και να καταργήσει, μέχρι τότε ήταν τέμενος η Αγία Σοφιά, να την κάνει μουσείο. Και λέει την είχαν αλυσοδέσει οι ξένοι και
οι συνεργάτες τους, εννοεί και τον Κεμάλ, δεν το λέει εδώ αλλά το εννοεί, και λέει σπάσαμε τις αλυσίδες, τις αναπελευθερώσαμε. Ανακουφίσαμε τον πόνο στην καρδιά της Αγίας Σοφιάς και της Ισλαμικής οικογένειας της Κωνσταντινούπολης. Επιτίθενται κυρίως στις αξίες της πίστης και των πεποιθήσεών μας. Προσέξτε, το σημαντικότερο, αφήστε την Αγία Σοφιά, είναι άλλο θέμα. Το σημαντικότερο για αυτό που εξετάζουμε εδώ, το συνεκτικό ιστό αυτού που λέγεται τουρκικό έθνος, είναι αυτό που θα ακολουθεί. Και δεν έγραψαν τίποτα εδώ. Για να δείτε που είναι το λάθος. Λοιπόν, επιτίθενται κυρίως στις αξίες της πίστης και των πεποιθήσεών μας. Αν δεν υπάρχει αυτό, αν δεν υπάρχει τζαμί, αν δεν υπάρχει προσευχή, δεν υπάρχει πίστη, δεν υπάρχει πατρίδα, δεν υπάρχει Τουρκία. Αν δεν υπάρχει το Ισλάμ, αν δεν υπάρχει τζαμί, αν δεν υπάρχει Ισλαμική πίστη, δεν υπάρχει Τουρκία, δεν υπάρχει πατρίδα, δεν υπάρχει Τουρκία. Ο αγώνας των Ιμάμ Χατίπ Λισεσί είναι η υπεράσπιση της πατρίδας. Ο αγώνας των Ιμάμ Χατίπ Λισεσί είναι αγώνας για την πίστη. Στοχεύουν συγκεκριμένα στην πίστη μας με τους προδότες και τους πράκτορές τους, τις συκοφαντίες και κάθε είδους μηχανουργίες που στοχεύουν στην οικογένεια και την ηθική. Αυτά είναι τα σημαντικότερα που είπε ο Ερντογάν. Αυτές οι τελευταίες λέξεις που είπε. Ο συνεκτικός ιστός. Και εδώ σας ερωτώ, εγώ δεν λέω ότι πρέπει να κάνουμε τα ίδια, αλλά στην Ελλάδα η Ορθοδοξία είναι στην ουσία υποδιωγμών. Δείτε τι γίνεται στην Ουκρανία, δεν μιλάει κανένας. Η θρησκεία στην Ελλάδα και η οικογένεια και η ηθική είναι υποδιωγμών, και εκεί είναι ο συνεκτικός ιστός της πατρίδας και της Τουρκίας. Αυτό θα αντιμετωπίσουμε. Για να μην σας πω τι μου λέγανε για το 87, διάφοροι που συμμετείχαν στην κρίση, πώς τους μπήκαν οι ημάμιδες ακόμα και πάνω στα καράβια, πώς τους έβαλαν να κάνουν αυτή την κάθαρση που κάνουν πριν να πάνε στον πόλεμο, πριν να προσευχηθούν, όλα αυτά. Πόσο μεγάλο ρόλο παίζουν όλα αυτά και πόσο εμείς διακομωδούμε την Ορθοδοξία, οι διάφοροι έξυπνοι. Εντάξει. Πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται στο Ισραήλ. Έχω μια ανάλυση για τους BRICS και την Τουρκία, αλλά δεν έχουμε χρόνο τώρα, πρέπει να περάσουμε τα θέματα. Αν προλάβουμε αύριο θα αναφερθούμε σε αυτήν. Έχουμε πάλι αναφορές έτσι για να κρατιέται η φυσιογνωμία της μάχης που λέγαμε. Πάλι έχουμε δηλώσεις από τους Ιρανούς για την εκδίκηση που θα πάρουν. Για να δούμε τι γίνεται λοιπόν στη Μέση Ανατολή. Ο διοικητής των φρουρών της Ισλαμικής Επανάστασης στο Ιράν, υποστράτηγος Χουσεΐν Σαλαμί. Ο σιωνιστής εχθρός θα πάρει μία γεύση της ιρανικής εκδίκησης και θα καταλάβει ότι δεν μπορεί να χειραγωγήσει τις κόκκινες γραμμές της χώρας μας. Το Ισραήλ έκανε χθες βράδυ μία επίθεση στην πόλη Μασιάφ που βρίσκεται στη Χάμα, στην κεντρική Συρία, και εκεί είχε 14 νεκρούς και 43 τραυματίες. Κατά πάσα πιθανότητα χτυπήθηκε εγκατάσταση που σχετίζεται με τους Ιρανούς. Το Υπουργείο Εξωτερικών του Ιράν: καταδικάζουμε την εγκληματική επίθεση του Ισραήλ στο συριακό έδαφος. Το Ιράν δεν επιβεβαιώνει όσα δημοσιεύονται για τη στόχευση του κέντρου που σχετίζεται με το Ιράν στη Συρία. Ρώσος Υπουργός Εξωτερικού Λαυρόφ: η Μέση Ανατολή βρίσκεται στα πρόθυρα ενός μεγάλου περιφερειακού πολέμου. Η Μέση Ανατολή λοιπόν, η Ρωσία στη Μέση Ανατολή συνεργάζεται με όλα τα μέρη για να τον αποτρέψει. Η αδυναμία της παγκόσμιας κοινότητας να σταματήσει τις μάχες στη λωρίδα της Γάζας και η τεράστια ταλαιπωρία του πληθυσμού της έχει οδηγήσει σε ξαφνική επιδείνωση της στρατιωτικοπολιτικής κατάστασης σε ολόκληρη την περιοχή, από τα σύνορα του Ριβάρου και του Ισραήλ έως την Ερυθρά Θάλασσα, είπε ο Λαυρόφ στη σύνοδο του στρατηγικού διαλόγου Ρωσίας Συμβουλίου για τη συνεργασία των αραβικών κρατών. Είδα ένα βίντεο στη Βαγδάτη. Ισχυρή έκρηξη σημειώθηκε στους στρατώνες των δυνάμεων της Χάσδι Σάμπη στη Βαγδάτη. Η Χάσδι Σάμπη είναι ομάδες πολιτοφυλακής, κανονικός στρατός, που οι εντεταγμένες στο Υπουργείο Εσωτερικών, στις δυνάμεις εσωτερικής ασφάλειας του Υπουργείου Εσωτερικών του Ιράκ είναι περίπου 120.000 και υπάρχουν άλλες 100.000 που δεν είναι εγγεγραμμένες, οπλισμένοι ακόμα και με πυραυλικά συστήματα. Ο πρώην πρωθυπουργός του Ισραήλ, Έχουντ Μπάρακ,
δήλωσε ότι το Ισραήλ είναι πιο κοντά στην ήττα στη Γάζα παρά στη νίκη. Είδα ότι είχαμε πάλι 50 πυράβλους και ρουκέτες και μη επανδρομένα αεροσκάφη. Επίθεση της Χεσμολάχ στο βόρειο Ισραήλ. Υπάρχει ένα βίντεο, είδα ένα μη επανδρομένο αεροσκάφος, αλλά με μικρή εκρηκτική ύλη στην κεφαλή του, χτύπησε μια πολυκατοικία στην πόλη Ναχαρίγια, που βρίσκεται στο βόρειο Ισραήλ κοντά στη θάλασσα. Η Χεσμολάχ πραγματοποίησε μια σειρά από επιχειρήσεις κατά των θέσεων του Ισραηλινού στρατού στα σύνορα Λιβάνο-Ισραήλ σήμερα 9 Οκτώβρου του 2024. Πύραυλοι Φαλάκ έπληξαν στόχους στην Κυριά της Σιμώνα. Πιο έντονες βολές ροκετών σε στόχους πάλι είχαμε στην κατοικημένη περιοχή της Κυριά της Σιμώνα. Επίθεση με ρουκέτα κατιούσα σε στόχους στον οικισμό Σαμίρ. Κτυπήθηκε κατασκοπευτική βάση στην Αλ Μαλίκια. Καταστράφηκε κατασκοπευτικός εξοπλισμός στις εγκαταστάσεις Ρουαϊσάτ Αλ Αλάμ στους λόφους Κάφρ Σούμπα. Αυτές είναι ονομασίες που δίνουν οι Λιβανέζοι. Επίσης κτυπήθηκαν θέσεις του Ισραηλινού στρατού στα υψώματα Αμπουντάζ. Αεροπορική επίθεση με μη επανδρομένα αεροσκάφη στο στρατόπεδο Αλ Ζαούρ και είχαμε απάντηση φυσικά από το Ισραήλ. Πολεμικά αεροσκάφη έκαναν και βομβαρδισμούς και έκαναν και χαμηλές πτήσεις στο νότιο Λίβανο. Ένας αξιωματούχος του Ισραηλινού στρατού είπε στην εφημερίδα Μααρίβ: «Μόλις λάβουμε το πράσινο φως από την κυβέρνηση, ο στρατός θα χρειαστεί μόνο λίγα λεπτά για να εξαπολύσει επίθεση στο Λίβανο. Η βόρεια διοίκηση περιμένει το πράσινο φως για να κινηθεί και ο στρατός συνεχίζει να ενημερώνει τα σχέδια επίθεσης. Μόνο την περασμένη εβδομάδα η πολεμική αεροπορία του Ισραήλ πραγματοποίησε περισσότερες από 100 επιθέσεις εναντίον θέσεων εκτοξευτών πυράβλων της Χεσμολάχ». Και είχαμε και μια ιστορική διαμαρτυρία στο Ισραήλ που λέει ότι ξεπέρασε η συμμετοχή του κόσμου στη διαδήλωση το 500.000, που είναι πρωτοφανές, λέει, για τα δεδομένα του Ισραήλ. Πάμε στις ΗΠΑ. Πριν μπω στα θέματα, καταρχάς, τι να πω τώρα, πραγματικά δεν είμαι άξιος και της αγάπης και της υποστήριξης που μου δείχνετε. Νιώθω, τι να σας πω, μικρός και λίγος μπροστά σε αυτά τα αισθήματα που φαίνεται ότι τρέφουν ορισμένοι άνθρωποι για το πρόσωπό μου. Πραγματικά δεν προσπαθούμε να κάνουμε τίποτα άλλο από ό,τι θεωρούμε ότι είναι το καθήκον μας. Ένας από τους ανθρώπους που μας παρακολουθεί με αγάπη, και αυτό μας δίνει και δύναμη, ξέρετε, να συνεχίσουμε, είναι η φίλη μας από την Καβάλα. Είναι δασκάλα, υπηρέτησε την ελληνική παιδεία στο Νιου Τζέρσεϊ 35 χρόνια, μας παρακολουθεί, μας υποστηρίζει, την ευχαριστώ πολύ, την κυρία Σπανδονίδου, την ευχαριστώ πολύ, της στέλνω τους θερμούς μου χαιρετισμούς και κουράγιο. Τώρα ξέρει γιατί λέω κουράγιο. Κουράγιο, κουράγιο, κουράγιο. Ευχαριστώ πάντως. Και εσύ, Σταύρο, να είσαι καλά και αγώνα για αυτά που έχουμε πει. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται στις ΗΠΑ. Το Siena College μαζί με τους New York Times έκαναν τελευταία δημοσκόπηση, η πιο φρέσκια ας πούμε. 48% ο Τραμπ, 47% η Κάμαλα Χάρις. Και φυσικά υπάρχει το 2,8 συμπλήν που είναι το στατιστικό λάθος, άρα είναι στα όρια του στατιστικού λάθους. Αυτή είναι το 48-47 είναι γενικός. Στους εγγεγραμμένους ψηφοφόρους είναι 48 Τραμπ, 46, είναι μεγαλώνει η ψαλίδα, 46 η Χάρις. Αυτό που είναι αξιοσημείωτο από τους δημοσκόπους είναι ότι είναι σταθερή, ότι παραμένουν σταθερά τα ποσοστά του Τραμπ. Δηλαδή μπορεί να αυξάνονται τις Χάρες, αλλά δεν παίρνει οι Χάρες από τα ποσοστά του Τραμπ. Παίρνει πιθανόν από αναποφάσιστος. Αυτό το σημειώνουν και το CNN
που είναι φίλο των δημοκρατικών, με βάση διάφορες δημοσκοπήσεις λέει ότι η αναμέτρηση θα είναι αμφίροπη, δίνει προβάδισμα στην Χάρις 49-47 και αύριο έχουμε την τηλεμαχία των δύο. Αυτό τον έχουν περικυκλώσει τον Τραμπ γιατί προσπαθούν να το πούν, πρόσεξε, είναι γυναίκα, μην πεις τίποτα από αυτά τα στρογγυλά που λες, διότι θα το παρουσιάσουν για σεξιστική επίθεση, θα είναι ανίκαιος χαρακτηρισμός και όλα αυτά, θα χάσεις και θα κερδίσει αυτή, πρόσεχε. Και λέει αυτός μην ανησυχείτε, αλλά όσο το λέει αυτό τόσο πιο πολύ ανησυχούν γιατί τον ξέρουν, εν πάση περιπτώσει, θα δούμε αύριο τι θα γίνει. Είναι αρκετά έξυπνος πάντως για να αυτοπροστατευτεί, είμαι σίγουρος όμως θα ήθελε να πει πολλά. Τώρα, εκτός από την Πενσιλβάνια που είπαμε, έχουμε και την Τζόρτζια. Η Τζόρτζια μέχρι να αναλάβει η Χάρις, στη Τζόρτζια είχε 5-6 μονάδες μπροστά, ήταν Biden, Τραμπ, ο Τραμπ. Τώρα λοιπόν ισοφαρίζουν, το 1/3 είναι μαύροι ψηφοφόροι, το 30% είναι μαύροι, 14% είναι Ισπανόφωνοι και 6% Ασιάτες. Και εκεί δεν είναι, όπως ξέρετε, και τα καλύτερά του ο Τραμπ, γιατί έχει πει διάφορα κατά καιρούς, προσπαθούν να τα σβήσουν όλα εκείνα, σβήνε που λέμε, και ενώ είχε δώσει μόνο 3 εκατομμύρια για διαφήμιση, τώρα έχει δώσει 35 τον Αύγουστο, πιο πολλά από την Κάμαλα Χάρις, για να πάρει την πολιτεία αυτή, την οποία την έχασε στις προηγούμενες εκλογές και γι' αυτό έχασε την Προεδρία για 12.000 ψήφους. Άρα εκτός από την Πενσιλβάνια έχουν πέσει όλοι με τα μούτρα τώρα και στην πολιτεία Τζόρτζια. Και οι Ρεπουμπλικάνοι κάνουν και την τελευταία τους αντεπίθεση, έκαναν η Επιτροπή της Βουλής των Αντιπροσώπων που έχουν και την πλειοψηφία, έκαναν μια έκθεση για τις ευθύνες που έχει η κυβέρνηση Biden και η Κάμαλα Χάρις ως αντιπρόεδρος για την χαοτική αποχώρηση από το Αφγανιστάν. Λένε ότι άλλα είχε συμφωνήσει στην Ντόχα ο Τραμπ. Είχε συμφωνήσει με τους Ταλιμπάν ότι να επέλθει πλήρης ειρήνευση για να αποχωρήσουν οι Αμερικανοί και όχι να αποχωρήσουν, να μην ανατραπεί η κυβέρνηση και όχι να αποχωρήσουν με τέτοιο τρόπο που θα δώσουν τη δυνατότητα, θα τα παρατήσουν όλα τα οπλικά συστήματα στους Ταλιμπάν, και οι Ταλιμπάν με αυτόν τον τρόπο μπήκαν στο Ιγκαμπούλ και πήραν την κυβέρνηση. Και είχαμε και τους 13 νεκρούς. Και αυτό είναι ένα χαρτί που το παίζουν τώρα προεκλογικά. Ο εκπρόσωπος των Δημοκρατικών στο Κογκρέσο, τον είπα, Άνταμ Σπιθ, σε δήλωση χαρακτήρισε την επέκταση των Ισραηλινών επικισμών των επίκων στη Δυτική Όχθη παράνομη, αποσταθεροποιητική και παραβίαση των δικαιωμάτων των Παλαιστινίων. Ο Τραμπ: θα επαναφέρω τον ελεύθερο λόγο στην Αμερική. Θα υπογράψω ένα εκτελεστικό διάταγμα που θα απαγορεύει σε οποιονδήποτε ομοσπονδιακό υπάλληλο να παίρνει μέτρα για τον περιορισμό της έκφρασης και θα απολύσουμε κάθε ομοσπονδιακό γραφειοκράτη που ασκεί εγχώρια λογοκρισία υπό το καθεστώς της Κάμαλα Χάρις. Ο Τραμπ απειλεί με δασμούς 100% σε χώρες οι οποίες κάνουν εμπόριο με άλλα νομίσματα εκτός του δολαρίου. Άρα να τι μέτρο θα πάρει. Είπε ότι το δολάριο βρίσκεται υπό σοβαρή πίεση. Η Κίνα, η Ινδία, η Βραζιλία, η Ρωσία και η Νότια Αφρική συζήτησαν την αποδολαριοποίηση στη Σύνοδο Κορυφής των BRICS πέρυσι. Παραδέχεται επίσης ο Τραμπ ότι η πολιτική των κυρώσεων τον ΗΠΑ έχει αποτύχει. Είπε: έχω επιβάλει και εγώ κυρώσεις, αλλά τις έχω άρει γρήγορα, γιατί κάθε φορά που επιβάλλουμε κυρώσεις αποδυναμώνουμε το δολάριο. Τώρα χάνουμε τη Ρωσία και το Ιράν και αυτό καταστρέφει την υπεροχή του δολαρίου που μας κάνει μια τριτοκοσμική χώρα από παγκόσμια δύναμη. Η Κάμαλα Χάρις δήλωσε έτοιμη για τις ερχόμενες συζητήσεις με τον Τραμπ στην τηλεμαχία. Η συζήτηση θα διεξαχθεί αύριο 10 Σεπτεμβρίου στην τηλεόραση του ABC. Οι Ρεπουμπλικάνοι κατηγορούν την Κάμαλα Χάρις, δείχνουν και φωτογραφίες και βίντεο,
ότι μισθώνει στόλους λεωφορείων με πληρωμένους υποστηρικτές για να δημιουργήσει την ψευδαίσθηση ότι, ότι την υποστηρίζει ο κόσμος στις προεκλογικές εκστρατείες που κάνει. Κάθε υποστηρικτής σε εισαγωγικά της Κάμαλα Χάρις παίρνει $150, μεταφορά δωρεάν από και προς το χώρο που γίνεται η συγκέντρωση, δωρεάν γεύμα και δείπνο σε ένα ταχυφαγείο στην άκρη του δρόμου. Η Βικτόρια Νούλαντ παραδέχθηκε ότι η ΗΠΑ και η Βρετανία παρενέβησαν στις διαπραγματεύσεις για την Ουκρανία που έγιναν το 2022 στην Κωνσταντινούπολη. Ο στρατός των ΗΠΑ πραγματοποιεί σημαντικές προσαρμογές στον προϋπολογισμό του για το οικονομικό του 2025 και θα αυξήσει σημαντικά τις επενδύσεις σε συστήματα μη επανδρωμένων αεροσκαφών, αντιμετώπισης μη επανδρωμένων αεροσκαφών και συστήματα ηλεκτρονικού πολέμου. Αυτά είναι τα συμπεράσματα από τον πόλεμο στην Ουκρανία, τα κάνουν πράξη τώρα στο δικό τους, στις δικές τους ένοπλες δυνάμεις. Ο Μακρόν διόρισε τον Μπαρνιέ πρωθυπουργό και έτσι εξασφάλισε την εξωτερική στήριξη της Λεπέν. Αλλά αυτό, λέει το Responsible Statecraft, το περιοδικό, λέει ότι αυτό μπορεί να οδηγήσει στην αλλαγή πολιτικής του Μακρόν έναντι της Ουκρανίας. Διότι η σταθερότητα της κυβέρνησης θα εξαρτάται από την υποστήριξη της Λεπέν. Πάμε στο τελευταίο θέμα μας, στη Ρωσία. Η αποτυχία της ουκρανικής επίθεσης στο Κούρσκ θα μπορούσε να εξαντλήσει την υπομονή των Ουκρανών και να οδηγήσει σε σοβαρή δυσαρέσκεια έναντι του Ζελένσκι. Δήλωσε ο πρώην αναλυτής του Πενταγώνου, Ρόμπερτ, στο περιοδικό National Interest. Η οργή των Ουκρανών για τον Ζελένσκι κινδυνεύει να φτάσει σε οριακό σημείο. Πολλοί πιστεύουν ότι είναι αιτία της αποτυχίας δύο προηγουμένων μεγάλων επιχειρήσεων και θα μπορούσε να είναι το τελειωτικό χτύπημα στο Ζελένσκι. Αναφέρεται στις προηγούμενες επιχειρήσεις που δεν πέτυχαν. Το Υπουργείο Άμυνας της Ουκρανίας δεν θα μπορέσει να βρει κεφάλαια για να πληρώσει το στρατό το Σεπτέμβριο, δήλωσε ο πρώην Πρωθυπουργός Μικόλα Αζάροφ, και αυτό επειδή ξόδεψαν τα λεφτά που ήταν για μισθούς για να πάρουν όπλα, επειδή αργούσαν να έρθουν και τα λεφτά και τα όπλα από την Αμερική. Ο Σόλτς γράφει και η Ρεπούμπλικα αλλά και στο Τσεντεεφ ότι ήρθε η ώρα να τελειώσει ο πόλεμος στην Ουκρανία και ότι επεξεργάζεται ένα σχέδιο με βάση το οποίο ορισμένα εδάφη ουκρανικά θα παραμείνουν στους Ρώσους. Επί του παρόντος δεν υπάρχουν ρεαλιστικές προϋποθέσεις για την ειρηνική επίλυση της σύγκρουσης στην Ουκρανία, δήλωσε ο Δημήτρη Πεσκόφ. Ακούμε διαφορετικές δηλώσεις από ευρωπαϊκές χώρες, στο Σόλτς αναφέρεται, αλλά δεν βλέπουμε δηλώσεις από τη χώρα που κατευθύνει την όλη διαδικασία. Από τη ΣΥΠΑ δηλαδή. Η Ρωσική Δούμα. Η δήλωση Σόλτς για τις διαπραγματεύσεις είναι άλλο ένα κόλπο και λέει ότι όλα αυτά είναι αποπροσανατολιστικά. Δεν είναι έτσι. Ο Σόλτς του χρόνου είπε θα ξαναείμαι υποψήφιος, έχουμε εκλογές σε ομοσπονδιακό επίπεδο και εκεί βλέπει το έδαφος να φεύγει κάτω από τα πόδια του. Και τα δύο κόμματα που διπλασίασαν στη Θουρινγία τα ποσοστά τους είναι εναντίον του πολέμου, της υποστήριξης του πολέμου της Ουκρανίας στον πόλεμο. Εννοώ το ΑΕΒΔ και την Σάρα. Το Ιράν, αφού μετέφερε μεγάλο αριθμό τακτικών βαλιστικών πυράβλων μικρού βελληνικού στη Ρωσία, θα λάβει τελικά τα δικά του μαχητικά αεροσκάφη Sukhoi 35, σύμφωνα με το Αμερικανικό Ινστιτούτο για τη Μελέτη του Πολέμου. Αναπληρωτής επικεφαλής της διοίκησης επιχειρήσεων στη βάση Χατάμ Αλ Αράμπια, ταξίαρχος Φαζουλάχ Νοζάρη. Δεν στάθηκαν πύραυλοι στη Ρωσία και αυτή η δήλωση είναι ένα είδος ψυχολογικού πολέμου. Η θέση του Ιράν για τον πόλεμο στην Ουκρανία είναι σαφής. Δεν υποστηρίζουμε καμία πλευρά της σύγκρουσης. Σύμφωνα με τον Υφυπουργό του Συμβουλίου Ασφάλειας της Δημοκρατίας της Λευκορωσίας, περίπου 17.000 Πολωνοί στρατιώτες έχουν αναπτυχθεί στα σύνορα με τη Λευκορωσία. Η Κίνα θα πραγματοποιήσει κοινές αεροναυτικές ασκήσεις με τη Ρωσία το Σεπτέμβριο στη θάλασσα της Ιαπωνίας και στη θάλασσα του Οχότσκ.
Ο Πούτιν και ο Τζίμπινγκ έστειλαν συγχαρητήρια τηλεγραφήματα στον ηγέτη της Βόρειας Κορέας για την 76η επέτειο από την ίδρυση της δημοκρατίας. Ο Λαυρόφ βρίσκεται στο Ριάντ για συνάντηση με τον ομόλογό του. Το Ιράν σχεδιάζει να αγοράσει 20 ελικόπτερα Mi-26, 12 Mi-17 και 3 K-32A11M από τη Ρωσία. Ο γραμματέας του Συμβουλίου Εθνικής Ασφάλειας της Αρμενίας: καμία δύναμη δεν μπορεί να διακόψει την εδαφική διασύνδεση Ιράν και Αρμενίας. Να σας πω την άποψή μου. Η Αρμενία είναι ένα μη βιώσιμο κράτος. Θα είναι ένα μη βιώσιμο κράτος εάν δεν έχει εδαφική επαφή, σύνορα με το Ιράν. Το Ιράν είναι ο αγωγός από τον οποίο παίρνει και θα παίρνει οξυγόνο τα επόμενα χρόνια. Καμία άλλη δύναμη δεν μπορεί να το διασώσει. Και για το Ιράν έχει ιδιαίτερη σημασία, δεν χρειάζεται να το αναφέρουμε, δεν έχουμε και χρόνο άλλωστε. Η Υπηρεσία Εσωτερικής Ασφάλειας της Γερμανίας προειδοποίησε για μία ομάδα κυβερνοπειρατών που ανήκει στη μονάδα 29155 της Υπηρεσίας Πληροφοριών του Στρατού της Ρωσίας, της ΓΕΡΟΥ, και η οποία έχει εξαπολύσει κυβερνοεπιθέσεις εναντίον του ΝΑΤΟ και χωρών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Σε ανάρτησή της στο Twitter σήμερα η γερμανική υπηρεσία επισήμανε ότι σε συνεργασία με το FBI, την Αμερικανική Υπηρεσία Κυβερνοασφάλειας και την Αμερικανική Υπηρεσία Εθνικής Ασφάλειας και άλλους διεθνείς εταίρους, εκδίδει προειδοποίηση για την ομάδα αυτή, γνωστή και ως UNC 2589. Σε όλες τις ευρωπαϊκές χώρες, προσοχή, πάρτε μέτρα. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Χαιρετούμε όλους τους φίλους που μας υποστηρίζουν. Επαναλαμβάνομαι, κάτω από στο βίντεο, όπως το βλέπετε, εκεί που λέει περισσότερα, κατεβαίνετε, βλέπετε το πρώτο πράγμα μετά από τον κατάλογο των θεμάτων, είναι το Blue Flag Media. Μπαίνετε εκεί, είναι το νέο κανάλι του Σταύρου, έχει μόνο 2 βίντεο μέχρι τώρα στα αγγλικά, θα αποτελέσει το κύριο όργανο παρουσίασης των ελληνικών θέσεων στην αγγλική γλώσσα το επόμενο διάστημα. Για να γίνει όμως αυτό πρέπει να έχουμε πολλούς εγγεγραμμένους, ούτως ώστε κάθε βίντεο που ανεβαίνει να στέλνετε και σε περισσότερους εκτός από τους εγγεγραμμένους. Αυτό είναι θέμα του αλγορίθμου. Επίσης μπαίνετε στα ήδη υφιστάμενα βίντεο, κάνετε και εκεί το μου αρέσει και όλα αυτά, για να, επαναλαμβάνω, να αυξηθεί η μεταδοτικότητά του. Λοιπόν, ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε για άλλη μια βραδιά. Να είστε όλοι καλά. Καλή νύχτα.